Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι Cats and Dogs με εμένα τον Ηρακλή και τις φίλες μου τις γάτες. Αυτές είναι οι φίλες μου οι γάτες. Αυτός είναι ο Μίτσος, ο πιο γνωστός γάτος στη γειτονιά. Αυτό είναι καινούριο γατάκι, είναι γκρι και άσπρο. Και αυτός είναι ο Λεκές. Ο Λεκές με το Λεκές στη μούρη. Αυτό εδώ είναι η μικρή Λουλού και αυτή η γκρι. Η γκρι γάτα. Δεν έχει άλλο όνομα, αλλά είναι γκρι. Είναι η μαμά του μικρού. Δεν έχει ακόμα όνομα, αλλά λέμε να το πούμε... Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Ο Ηρακλή? Εγώ είμαι Ηρακλής. Είμαι καλός γάτος. Αλλά δεν είμαι γάτος, είμαι σκύλος. Μίτσος, ο Καραμπουζουκλής. Και ο μικρός, για πείτε κανένα όνομα για το μικρό. Ο μικρός είναι καλός γάτος. Αυτά για τώρα. Από τον Ηρακλή και τους φίλους του τους γάτους και τις γάτες. Γεια. Ηρακλή, τι τρίβες Ηρακλή? Ηρακλή, έλα εδώ. Ηρακλή.